είναι η στιγμή που όχημα της υπηρεσίας καθαριότητας του Δήμου Πηλαίας Χορτιάτη καθαρίζει την οδό Λαέρτου από χόρτα και σκουπίδια. Η στιγμή που γίνεται πράξη η υπόσχεση του Αντιδημάρχου Καθαριότητας, Περιβάλλοντος και Ανακύκλωσης των Δημοτικών Ενωτήτων Πανοράματος Πηλαίας Γιώργου Μπαμπαράτσα για άμεση αποκατάσταση του προβλήματος, παρότι ο μεγαλύτερος όγκος σκουπιδιών και μπάζων που δείξαμε σε προηγούμενο ρεπορτάζ του Άτλας Κεντρικής Μακεδονίας βρίσκονταν σε ιδιωτικό χώρο και συγκεκριμένα στο εγκαταλελειμμένο εργοστάσιο της Φίλκεραμ Τζόνσον. Αυτή είναι η εικόνα που συναντήσαμε πριν από μερικές ημέρες, όταν έπειτα από καταγγελία τηλεθεατή, συνεργείο του Άτλας Κεντρικής Μακεδονίας επισκέφθηκε την οδό Λαέρτου για να καταγράψει την υγειονομική βόμβα που είχε δημιουργηθεί. Μια απλή αντιπαραβολή με το βίντεο που μας έστειλε την τρίτη τηλεθεατής μας είναι αρκετή για να διακρίνουμε τις εμφανείς διαφορές. Τα σκουπίδια και τα μπάζα έφυγαν, ενώ εξαφανίστηκε μέχρι και ο καναπές που υπήρχε και χάριζε μια σουρεάλ εικόνα στους οδηγούς που περνούσαν καθημερινά από το σημείο το οποίο ενώνει την Εθνική Οδό Θεσσαλονίκης Μουδανιών με την περιοχή του αεροδρομίου. Στο Άτλας Κεντρικής Μακεδονίας καλωσορίζουμε την άμεση ανταπόκριση του Δήμου Πηλαίας Χορτιάτη και βρισκόμαστε στη διάθεση κάθε πολίτη της Κεντρικής Μακεδονίας που θέλει να αναδείξουμε ένα πρόβλημα και να συμβάλλουμε στο βαθμό που μπορούμε στην επίλυσή του.